Σε μια νέα κίνηση, προέβη χθες αργά το βράδυ το Αμερικανικό Υπουργείο Εξωτερικών όσον αφορά την ένταση που υπάρχει το τελευταίο χρονικό διάστημα στην περιοχή της Ουκρανίας ανάμεσα στις ΗΠΑ και δυτικές χώρες με τη Ρωσική Ομοσπονδία, δίνοντας την έγκρισή του συμμαχικές χώρες της γύρω περιοχής να στείλουν οπλισμό αμερικανικής κατασκευής που διαθέτουν στην Ουκρανία. Αυτό αποκάλυψαν ξένα μέσα ενημέρωσης μέσω πηγών τους, λέγοντας ότι το State Department ενημέρωσε όσο όφιλε το Κογκρέσο για αυτή του την απόφαση και έτσι χώρες όπως η Λιθουανία, η Λετονία και η Εστονία μπορούν πλέον να αποστείλουν οπλισμό στην Ουκρανία που χωρίς κανείς να γνωρίζει ποιος ακριβώς θα είναι αυτός, πιθανολογείται ότι σίγουρα θα συμπεριλαμβάνει αντιαρματικά όπλα όπως τα Javelin, των οποίων μεγάλος αριθμός έχει ήδη σταλεί από τις ΗΠΑ. Σε αυτό το σημείο να εξηγήσουμε ότι για να δοθεί σε τρίτες χώρες στρατιωτικός εξοπλισμός που έχει αγοραστεί από τις ΗΠΑ, χρειάζεται πάντα άδεια του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών. Επίσης, να υπενθυμίσουμε ότι η Βρετανική κυβέρνηση του Boris Johnson απέστειλε και αυτή ήδη τουλάχιστον 3 φορτία στρατιωτικού υλικού με πεταγωγικά αεροσκάφη σε 17. Κάτι που όμως είδαμε σήμερα να κριτικάρεται από άθρωση ειδησιογραφική ιστοσελίδα της Βρετανίας και πιο συγκεκριμένα στο Guardian, αφού όλο και περισσότεροι δημοσιογράφοι και αναλυτές αντιλαμβάνονται πως αυτές οι κινήσεις μάλλον γίνονται για προσωπικούς πολιτικούς λόγους, όπως η αλλαγή ατζέντας για τον κύριο Τζόνσον που βάλεται λόγω ενός πάρτι που έκανε εν μέσω πανδημίας, η θέληση της Βρετανίδας Υπουργού κυρίας Liz Truss να ταυτιστεί με τη Θάτσερ ώστε να διεκδικήσει την πρωθυπουργία και γι' αυτό μάλιστα φωτογραφήθηκε μέσα σε άρμα μάχης όπως είχε πράξει και σιδηρά κυρία. Αλλά και στην άλλη όχθη του Ατλαντικού, η ομάδα της κυβέρνησης Biden δεν τα πάει καθόλου καλά, αφού νομοσχέδιά της δυσκολεύονται να περάσουν, δικαστικές αποφάσεις ανατρέπουν σχέδιά της και πολύ πιθανόν να χάσει και τις ενδιάμεσες εκλογές. Όσο για το ΝΑΤΟ, υπάρχουν πολλοί εκεί που αν ο οργανισμός διαλυθεί, που στην πραγματικότητα δεν έχει βάση ύπαρξης καθώς δεν υπάρχει πια η παλαιά ποτέ ισχυρή Σοβιετική Ένωση, θα χάσουν τους παχυλούς μισθούς που παίρνουν. Έτσι, αυτό σιγά σιγά κριτικάρεται στο διεθνή τύπο αφού αρχίζει να βλέπει πως οι σπασμωδικές αυτές κινήσεις ρίχνουν απλά στάχτη στα μάτια του κόσμου, αφού αν πραγματικά θέλουν οι ρωσικές δυνάμεις μπορούν να καταλάβουν ολόκληρη την Ουκρανία σε χρόνο ρεκόρ. Μάλιστα στα δημοσιεύματα γίνεται κριτική και για τις οικονομικές κυρώσεις που απειλούν ότι θα βάλουν στη Ρωσία, λέγοντας ότι αυτές θα τους πλήξουν όλους, και τις ΗΠΑ αλλά και την Ευρώπη που εξαρτάται από το ρωσικό φυσικό αέριο και θα παγώσει εν μέσω του κρύου χειμώνα. Οπότε το μόνο που καταφέρνουν με αυτές τις κινήσεις είναι να ρίχνουν λάδι στη φωτιά, προκαλώντας περισσότερο την οργή της Ρωσίας, καθώς όπως είναι φυσικό, στοχοποιούνται πλέον και οι χώρες που στέλνουν όπλα στην Ουκρανία, τα οποία προφανώς και προορίζονται για χρήση εναντίον της. Ασφαλώς όλα αυτά συμβαίνουν γιατί σε κάποιους, πίσω από τα όμορφα γραφεία τους αρέσει να παίζουν γεωπολιτικά παιχνίδια και να εξουσιάζουν τον κόσμο, είτε στη Δύση είτε στην Ανατολή.